Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το ψαροντούφεκο της εταιρείας Πάθος, Πάθος Pro 90. Όπως βλέπετε, η συσκευασία περιλαμβάνει το όπλο με τη βέργα του, τα λάστιχά του και την καμπάνα του. Πρόκειται για ένα όπλο κλειστής κεφαλής με βιδωτά λάστιχα, βιδωτή καμπάνα σπαστή, ανάποδο μηχανισμό, τακουνάκι, μηχανική σκηνοπιάστρα και ανοξίδωτη βέργα ταϊτής, μονόφτερη, τριεδρικής αιχμής με εγκοπές. Η κεφαλή του όπλου είναι κλειστή, μικρού σχετικά όγκου, αρκετά μαζεμένη δηλαδή, με μία δεύτερη τρύπα για περαστό λάστιχο, αν επιθυμούμε να βάλουμε δεύτερο λάστιχο, άγκιστρο για να συγκρατεί την πετονιά, έχει μία κάθετη μικρή τρυπούλα για να δέσουμε αν θέλουμε την πετονιά, αν δεν τοποθετήσουμε μουλινέ, και έχει και έναν οδηγό σκοινιού, ο οποίος είναι ένας συνδυασμός πλαστικού με ανοξίδωτο δαχτυλίδι, ας το πούμε, για να περνάει το σκοινί του μουλινέ. Πάνω έχει και μια ακίδα σκόπευσης, στο πάνω της μέρος. Τα λάστιχα σε αυτό το μοντέλο είναι χοντρά 19 χιλιοστών και στο 90 που κρατάω στα χέρια μου το μήκος τους είναι 27 εκατοστά. Είναι βιδωτά και βιδωτή είναι και η καμπάνα που έχουν, η οποία είναι κοντή, σπαστή, με λαμάκι πέταλο, όπως την χαρακτηρίζουμε. Έχει δηλαδή ένα λαμάκι, το οποίο αγκιστρώνει στις εγκοπές. Η βέργα του όπλου είναι πάχους 6,5 χιλιοστών, έχει τριεδρική αιχμή, μεγάλο φτεράκι 7 εκατοστών και είναι ταϊτής. Έχει στο πίσω μέρος δύο εγκοπές και μία τρυπούλα στην ουρά. Ο σωλήνας είναι κατασκευασμένος από αλουμίνιο και έχει ενσωματωμένο οδηγό σε όλο το μήκος. Η εξωτερική του επιφάνεια, εξωτερικά μάλλον, έχει μία σαγραία επιφάνεια και διαθέτει στο πίσω μέρος του βιδωμένη μία βάση για το μουλινέ, η οποία έχει και κορκοδιλάκι για να αγκιστρώσουμε αν θέλουμε την πετονιά χωρίς να χρησιμοποιήσουμε τη μηχανική σκηνοπιάστρα, αλλά και δύο πτερίγια τα οποία θα μας βοηθήσουν να διευθετήσουμε την πετονιά για να μην μπλέκεται με τις εγκοπές και μας ενοχλεί την ώρα που οπλίζουμε. Στη βάση αυτή μπορούμε να τοποθετήσουμε τα μουλινέ της εταιρείας, να τα συρταρώσουμε δηλαδή και να τα βιδώσουμε, ή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη βάση και τις βίδες αυτές για να βιδώσουμε κάποιο άλλο μουλινέ από άλλο κατασκευαστή. Η λαβή είναι αμφιδέξια, κατασκευασμένη από πλαστικό, διαθέτει δεξιά και αριστερά δύο ελαστικά μάγουλα, όπως τα λέμε. Είναι ένα κομμάτι, δεν έχει ξεχωριστή χούφτα, αρκετά μαζεμένη. Ο μηχανισμός είναι ανάποδος, με πλαστική σκανδάλη, μηχανική σκηνοπιάστρα καρφάκι, που βγαίνει δηλαδή κάθετα πάνω, ασφάλεια στο ύψος του αντίχειρα, η οποία εδώ να πούμε ότι θέλει μερικές φορές, αν θα τα χρησιμοποιήσουμε, θέλει να τη δουλέψουμε λίγο, ώστε να ξεκουμπώνει πιο εύκολα. Τακουνάκι, το οποίο μας διευκολύνει στην όπληση, στο πίσω μέρος έχει κολλημένο ελαστικό υλικό και το οποίο μπορούμε αν θέλουμε να το αφαιρέσουμε. Έχει δηλαδή έναν πύρο, ο ίδιος πύρος συγκρατεί και το μηχανισμό σκανδάλης. Αφαιρώντας λοιπόν αυτό τον πύρο, βγάζουμε το τακουνάκι και τον ξαναβάζουμε τον πύρο. Αν μας διευκολύνει να οπλίζουμε δηλαδή το όπλο χωρίς τακουνάκι.
Νομίζω από τα 90 οριακά, εγώ προσωπικά οριακά το 90 θα μπορούσα να το πλήσω χωρίς τακουνάκι και σίγουρα το πιο μικρό μήκος θα το αφαιρούσα. Το ψαροντούφεκο πάθος Pro 90, στα 90 εκατοστά θεωρώ ότι είναι το best seller της αγοράς. Είναι το ψαροντούφεκο που έχει τις καλύτερες πωλήσεις. Η τιμή καταλόγου για αυτό το όπλο το 2022 είναι 151 ευρώ. Είναι μια σχετικά καλή τιμή για όσα μας δίνει το όπλο και είναι ένα όπλο το οποίο για 90 είναι ολοκληρωμένο. Δηλαδή έχει τη βέργα που θα θέλαμε σε ένα 90, χοντρά λάστιχα, μπορεί να αντέξει χοντρά λάστιχα ο σωλήνας, έχει οδηγό, είναι αρκετά ευθύβολο, έχει άποδο μηχανισμό. Το μήκος όπλησης είναι 93 εκατοστά, είναι αρκετά δυνατό δηλαδή, σε σχέση με ένα κλασικό 90 που δεν έχει ανάποδο μηχανισμό, θα είχε περίπου 85-83, μείον 10 περίπου εκατοστά στην όπληση. Οπότε το χαρακτηριστικό του ανάποδου μηχανισμού το κάνει ένα δυνατό 90, που θα μπορούσε να συγκριθεί με ένα συμβατικό εκατοστάρι. Οπότε είναι ένα μαζεμένο όπλο. Μπορεί να δεχτεί και τα μουλινέ της εταιρείας και άλλα μουλινέ και μπορεί σίγουρα να ψαρέψει και χωρίς μουλινέ. Είναι σε αυτό το μήκος το οποίο με 3 μήκη σκοινιού δουλεύει μια χαρά και τα δουλεύει δηλαδή τα 3 μήκη ωφέλιμα όλα. Δεν είναι τυχαίο που είναι ίσως το καλύτερο 90 της αγοράς. Διαθέτει μηχανική σχηνοπιάστρα που θα μας διευκολύνει στο να διευθετήσουμε την πετονιά όταν θα τη βάλουμε. Γενικά είναι ένα πολύ καλό όπλο, το προτείνω ανεπιφύλακτα σε κάθε επίπεδο χρήστη, ας το πούμε. Όταν μιλάμε για 90, νομίζω ότι είναι μία από τις καλύτερες επιλογές, αλλά και για πιο μικρό μήκος και για 83 εκατοστά, αλλά και για 100 εκατοστά. Νομίζω αυτό το μοντέλο, το Pathos Pro, είναι μία πάρα πολύ καλή λύση. Η δυνατή του βέργα και τα χοντρά του λάστιχα και ο οδηγός όλο το μήκος θα μας δώσουν καλές βολές. Ο στρογγυλός σωλήνας θα μας διευκολύνει στη μετακίνηση του όπλου. Η λαβή έχει πολύ καλό πιάσιμο και για δεξιόχειρα και για αριστερόχειρα. Το τακουνάκι θα μας διευκολύνει στην όπληση και σε μεγαλύτερα μοντέλα και μας δίνει και τη δυνατότητα να το βγάλουμε, αν δεν θέλουμε, για μικρότερα μοντέλα, για μικρότερο μήκος. Η καμπάνα είναι πολύ ισχυρή, πολύ δυνατή. Είναι μια καμπάνα που θα την έχουμε μπορεί και για πάντα. Αυτό είναι το Pathos Pro 90. Ένα δυνατό 90, το οποίο προτείνεται και για κάποιον αρχάριο, αλλά και για κάποιον πιο προχωρημένο χρήστη. Στον αρχάριο, δηλαδή αν μιλάμε για το πρώτο όπλο, νομίζω ότι είναι αρκετά δυνατό για ένα πρώτο όπλο. Θα πρότεινα το μοντέλο στα 83 εκατοστά ή ακόμα καλύτερα για αρχάριο θα πρότεινα το μοντέλο στα 75 εκατοστά. Σε κάθε περίπτωση η κλειστή κεφαλή νομίζω είναι ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό για όπλα 90 και κάτω και αυτό γιατί μας δίνει την δυνατότητα να οπλίσουμε χωρίς να κοιτάμε την όπληση. Μπορούμε δηλαδή να διευθετήσουμε τη βέργα και την πετονιά χωρίς να κοιτάμε, έχοντας τα μάτια μας παραδείγματος χάρη στο ψάρι. Και το άλλο χαρακτηριστικό που εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ στα όπλα με την κλειστή κεφαλή είναι ότι τα λάστιχα όταν θα είναι τεντωμένα θα είναι παράλληλα με την ευθεία της βέργας, πράγμα το οποίο διευκολύνει πολύ και στην όπληση αλλά και στην καλύτερη εκτόνωσή τους. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να είστε καλά!